Τώρα αρχίζει μία τεχνική χαλάρωσης. Αφιερώστε αυτή τη χαλάρωση στον εαυτό σας σαν ένα δώρο. Ξαπλώστε ανάσκελα στο πάτωμα ή στο κρεβάτι σας και επιτρέψτε στο σώμα να απλωθεί τελείως ελεύθερα. Στη στάση που βρίσκεστε, τα πόδια είναι λίγο ανοιχτά, τα χέρια είναι στο πλάι του σώματος, με τις παλάμες ελαφρά λυγισμένες προς τα επάνω. Το κεφάλι είναι στο κέντρο, μάτια και στόμα απαλά κλειστά. Τακτοποιήστε τη στάση και τα ρούχα. Αφεθείτε και παρατηρήστε το σώμα σας. Πώς αισθάνεστε τη σημερινή ημέρα. Νιώθετε κούραση ή ατονία. Αισθάνεστε γεμάτη δύναμη και ενέργεια. Νιώθετε κάποιον πόνο ή κάποια δυσφορία. Σε ποιο σημείο το αισθάνεστε. Επίγνωση του σώματος. Επίγνωση της φυσικής κατάστασης του σώματος. Τώρα στρέψτε την επίγνωση στο παρόν, αδιαφορώντας για το τι έχει γίνει ή για το τι πρόκειται να γίνει μετά. Μείνετε σε αυτό που γίνεται αυτήν ακριβώς τη στιγμή, γιατί μόνο αυτή η στιγμή υπάρχει. Το παρελθόν έχει περάσει και δεν αλλάζει. Το μέλλον είναι άγνωστο και αβέβαιο. Το μόνο που υπάρχει είναι το παρόν. Μείνετε στο εδώ και το τώρα. Και στρέψτε την προσοχή σας στα σημεία επαφής ανάμεσα στο σώμα σας και το πάτωμα. Το σώμα στηρίζεται στο πάτωμα. Στρέψτε την προσοχή σας στα συγκεκριμένα σημεία που το σώμα σας ακουμπάει επάνω στο πάτωμα. Φτέρνες και πάτωμα. Γάμπες και πάτωμα. Μυρί και πάτωμα. Γλουτί και πάτωμα. Πίσω μέρος της παλάμης και πάτωμα. Αγκώνες και πάτωμα. Ομοπλάτες και πάτωμα. Πίσω μέρος του κεφαλιού και πάτωμα. Και τώρα αισθανθείτε όλα μαζί τα σημεία επαφής, ταυτόχρονα και ομοιόμορφα, να κουμπούν στο πάτωμα. Και νιώστε ένα γλυκό βύθισμα, μια εγκατάλειψη από άκρη σ' άκρη. Σαν το πάτωμα να υποχωρεί, παίρνοντας το σχήμα του σώματός σας. Η χαλάρωση απλώνεται σαν ένα κύμα, από τα πόδια προς το κεφάλι. Ώστε να χαλαρώνουν τα πέλματα, οι αστράγαλοι, χαλαρώνουν οι γάμπες, χαλαρώνουν τα γόνατα, η μυρί, χαλαρώνει ολόκληρο το δεξί σας πόδι. Νιώστε το δεξί πόδι να είναι βαρύ και ζεστό.
Νιώστε να χαλαρώνει ολόκληρο το αριστερό σας πόδι. Νιώστε το αριστερό πόδι να είναι βαρύ και ζεστό. Τώρα πηγαίνετε στα χέρια και νιώστε τις παλάμες των χεριών να χαλαρώνουν τελείως και να ξεσφίγγουν. Χαλαρώνουν οι αγκώνες και τα μπράτσα. Αισθανθείτε ολόκληρο το δεξί σας χέρι να είναι βαρύ και ζεστό. Νιώστε ολόκληρο το αριστερό σας χέρι να είναι βαρύ και ζεστό. Νιώστε και τα δύο χέρια να βυθίζονται, να βαραίνουν στο πάτωμα. Τώρα πηγαίνετε στην πίσω πλευρά του σώματος. Αισθανθείτε να χαλαρώνει η λεκάνη, περιοχή της μέσης, η πλάτη, οι ομοπλάτες, οι ώμοι χαλαρώνουν και αφήνοντας το πάτωμα. Νιώστε να χαλαρώνει όλη η περιοχή του αυχένα. Ο αυχένας επιβαρύνεται από τις ευθύνες, τις υποχρεώσεις και τα βάρη της ημέρας. Αισθανθείτε όλη αυτή την περιοχή να χαλαρώνει και να αποφορτίζεται από κάθε είδους ένταση που έχει συσσωρευτεί. Νιώστε όλη την ένταση να διαλύεται στο πάτωμα. Και τώρα πηγαίνετε στο μπροστινό μέρος του σώματος. Αισθανθείτε την κοιλιά σας να μαλακώνει. Χαλαρώνει η κοιλιά. Χαλαρώνουν όλα τα ζωτικά όργανα και λειτουργούν τέλεια μεταξύ τους. Χαλαρώνει το στομάχι. Χαλαρώνει η καρδιά. Χαλαρώνει το στήθος. Νιώστε ένα άνοιγμα στο στήθος. Χαλαρώνει ο λαιμός. Χαλαρώνει το σαγόνι. Τα δόντια, η γλώσσα, χαλαρώνει τα χείλη, χαλαρώνει όλο το στόμα και ξεσφίγγει, χαλαρώνει τα μάγουλα, χαλαρώνει τα μάτια. Οι λεπτές γραμμές στο πρόσωπο λιένονται και σβήνουν. Το πρόσωπο μένει ήρεμο και χαλαρωμένο. Ήρεμη έκφραση προσώπου. Νιώστε τη χαλάρωση σε ολόκληρο το κεφάλι, στο κρανίο, μέχρι τα εγκεφαλικά κύτταρα. Όλο το κρανίο χαλαρώνει. Αισθανθείτε τη χαλάρωση να απλώνεται σε ολόκληρο το σώμα. Ολόκληρο το σώμα χαλαρώνει στο πάτωμα. Ολόκληρο το σώμα χαλαρώνει στο πάτωμα. Τώρα στρέψτε την επίγνωση στη φυσική και αυθόρμητη αναπνοή. Παρατηρήστε πού και πώς αναπνέετε. Αναπνέετε με τη μύτη, με το στόμα. Η αναπνοή σας είναι γρήγορη ή αργή. Είναι ρηχή ή επιφανειακή. Είναι ρυθμική ή είναι ακανόνιστη.
Παρατηρήστε τον αέρα που κινείται μέσα και έξω στα ρουθούνια συνεχώς. Ο αέρας μπαίνει ψυχρός και βγαίνει ζεστός. Η αναπνοή είναι μία λειτουργία που γίνεται όλο το 24ωρο χωρίς επίγνωση. Εσείς όμως τώρα έχετε επίγνωση ότι εισπνέετε και εκπνέετε. Επαναλαμβάνετε μέσα σας νοητικά: έχω επίγνωση ότι εισπνέω, έχω επίγνωση ότι εκπνέω. Έχω επίγνωση ότι εισπνέω, έχω επίγνωση ότι εκπνέω. Τώρα αρχίζει το μέτρημα της αναπνοής από τον αριθμό 10, πηγαίνοντας προς τα πίσω, προς τον αριθμό 1. Με κάθε αριθμό που κατεβαίνουμε, χαλαρώνεται ακόμα περισσότερο. 10, 9, χαλάρωσε. 8, 7, 6, χαλάρωσε. 5, 4, χαλάρωσε. 3, 2, 1. Και στο 1 έχετε χαλαρώσει πάρα πολύ. Είστε εντελώς χαλαρωμένοι. Τώρα φανταστείτε ότι καθώς εισπνέετε και εκπνέετε, γεμίζετε με ό,τι χρειάζεστε και αδειάζετε από ό,τι δεν χρειάζεστε πια. Εισπνέετε χαλάρωση και εκπνέετε ένταση. Εισπνέετε ηρεμία και εκπνέετε θυμό. Εισπνέετε δύναμη, εκπνέετε αδυναμία. Εισπνέετε υγεία και εκπνέετε έλλειψη ή μπλοκάρισμα της ενέργειας. Εισπνέετε ελευθερία και εκπνέετε κάθε είδους περιορισμό. Εισπνέετε αγάπη και εκπνέετε φόβο. Εισπνέετε αγάπη και εκπνέετε φόβο. Εισπνέετε φως και εκπνέετε ένα γκρίζο ή μαύρο σύννεφο αρνητικής ενέργειας. Εισπνέετε φως, εκπνέετε γκρι ή μαύρο. Και τώρα εισπνέετε φως και εκπνέετε φως. Εισπνέετε φως και εκπνέετε φως. Ένα λευκό, λαμπερό φως απλώνεται μέσα σας, ώστε να γεμίζετε με φως. Είστε γεμάτοι με αυτό το λευκό φως, ώστε το φως να απλώνεται μέσα σας και γύρω σας.
μέσα σας και γύρω σας. Φανταστείτε το, οραματιστείτε το έντονα. Νιώστε γαλήνη, πληρότητα, ευτυχία και χαρά. Και αφήστε όλα αυτά τα συναισθήματα να καταγραφούν έντονα μέσα σας. Πείτε νοητικά. Έτσι θέλω να αισθάνομαι κάθε μέρα. Έτσι θέλω να αισθάνομαι κάθε μέρα. Και τώρα στραφείτε προς το εξωτερικό περιβάλλον. Νιώστε το χώρο που βρίσκεστε. Νιώστε το σώμα σας, χωρίς να ανοίγετε ακόμα τα μάτια. Κινήστε τα πέλματα, τις παλάμες και το κεφάλι. Πηγαίνετε δεξιά-αριστερά, ρολάροντας. Τεντωθείτε, κάντε ένα καλό τέντωμα. Αφήστε το σώμα να γύρει στο δεξί πλευρό, παίρνοντας την εμπρική στάση για λίγο. Βεβαιωθείτε ότι είστε εντελώς εξωτερικευμένοι. Ανοίξτε απαλά τα μάτια και ανακαθίστε. Η τεχνική της χαλάρωσης εδώ έχει ολοκληρωθεί.